Αγαπητοί μου αδελφοί, χαίρετε τον Κύριο πάντοτε. Με τη χάρη και την βοήθεια του ζώντος αληθινού τριαδικού μας Θεού, τη χάρη της Παναγίας μας και της Πρεσβείας των Αγίων, σήμερα θα συζητήσουμε με τον φίλτατο αδελφό εν Κυρίω, τον Κύριο Λυκούδη, το θέμα της ιεροσύνης, τα καθήκοντα των ποιμένων, τις υποχρεώσεις, τις σχέσεις των ποιμένων με τους ποιμενωμένους, με τον λαό του Κυρίου των ευλογημένων. Είναι πολύ σπουδαίο, πολύ σοβαρό, πολύ υψηλό το υπούργημα της ιεροσύνης. Σπέδω να σας πω, δεν είναι επάγγελμα. Είναι υπούργημα. Γι' αυτό ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, ο μεγάλος αυτός πατέρας της Εκκλησίας μας, γράφει «Ιεροσύνη ανωτέρα βασιλείας εστί». Και αν θα έρθουμε στα χρόνια της σκλαβιάς, τότε που ο πατρόκος μας περιδιοδεύει το σκλαβωμένο γένος μας και κηρύττει πίστη στην Αγία Τριάδα και κηρύττει πίστη εις Ιησούν Χριστόν εσταυρωμένον και αναστάντα εκ των νεκρών και δένει τους ανθρώπους με την Εκκλησία που είναι το σώμα του Χριστού, που είναι ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός που παρατείνεται εις τους αιώνας, λέγει με σαφήνεια ότι εάν στο δρόμο συναντήσεις έναν κληρικό και έναν άγγελο, πρώτα θα χαιρετήσεις τον κληρικό. Γιατί, Άγιε δάσκαλε, ερωτά ο λαός του Θεού, διότι αυτά τα οποία επιτελεί ο ιερεύς, λέγει ο Άγιος του Θεού, ο διδάχος του γένους, ο πατροκοσμάς, δεν τα επιτελούν ούτε άγγελοι, ούτε αρχάγγελοι. Και αν συναντήσουμε έναν βασιλέα και έναν ιερέα, πάλι τον ιερέα, θα χαιρετήσουμε πρώτα, διότι είπε το ίδιο πράγμα. Καλώς ήρθατε. Την ευχή σας, καλώς σας βρήκα, Θεοφιλέστα. Θα καταπιαστούμε να προσεγγίσουμε όσον είναι δυνατόν μέσα στο χρόνο που έχει η εκπομπή μας Λιχνοστάτης, να προσεγγίσουμε αυτό το υψηλότατο και αγιότατο μυστήριο. Όπως όλα τα μυστήρια τα παρέδωσε ο Κυριός μας στην Αγία του Εκκλησία, έτσι και το μυστήριο της ιεροσύνης. Η ιεροσύνη ανωτέρα βασιλείας εστί. Εσείς ως θεολόγος και όσοι έχουν θεολογική και εκκλησιαστική εμπειρία, πώς σχολιάζετε τα λόγια του Ιερού Χρυσοστόμου, του Πατροκοσμά, αλλά και άλλων Αγίων, παλαιότερων και νεότερων, γύρω από αυτό το σοβαρότατο θέμα? Διότι ξέρετε, η εκοσμίκευση έχει φέρει αυτή την απλούστευση, την αποιεροποίηση. Και δυστυχώς πολλές φορές ούτε εμείς οι ίδιοι οι ιερείς γνωρίζουμε το μέγεθος της αξίας και της χάριτος που μας χάρισε ο Κύριος, αλλά ούτε ο λαός του Θεού γνωρίζει πως πρέπει να υπακούει, να σέβεται, να τιμά τους λειτουργούς του Θεού, που όπως ετώνησα δεν είναι επάγγελμα αλλά λειτουργήμα ιερών και υψηλών έργων αγγέλων και αρχαγγέλων. Θεοφιλέστατε, σταχειολογήσατε δύο λόγους πατέρων πολύ σωστά και είπατε ότι έχουν μιλήσει σχεδόν όλοι οι πατέρες για αυτό το θέμα. Έτσι είναι πράγματι. Όλοι οι πατέρες τονίζουν ότι η ιεροσύνη είναι δωρεά του Θεού, είναι μυστήριο, όπως είπατε, εις τον άνθρωπο, εις το χριστεπώνυμο πλήρωμα, όχι μόνο εις τον άνθρωπο αποκλειστικά. Μέσα σε αυτό η Αγία μας Εκκλησία αναφέρεται και στην γενική ιεροσύνη, με την έννοια το ότι όλοι είμεθα μία οικογένεια εν Χριστώ, μία κοινωνία. Αλλά αναφέρεται στην ειδική ιεροσύνη με την έννοια του μυστηρίου. Έχει σημασία όμως γιατί. Διότι όλοι οι πατέρες αναφέρονται σε αυτό που εσείς σταχειολογήσατε. Άλλωστε και η εκκλησιαστική εμπειρία και η εκκλησιαστική ιστορία μας διδάσκει. Οι αυτοκράτορες στην περίοδο του Βυζαντίου εθεωρούσαν τιμή ανίποτη για τους εαυτούς τους, αναφέρομαι στους ευσεβείς αυτοκράτορες, κατά τη διάρκεια της μικράς εισόδου ή της μεγάλης εισόδου, να είναι εκείνοι που θα κρατούν αναμένη τη λαμπάδα και θα προπορεύονται είτε του Ιερού Ευαγγελίου είτε των Αγίων. Αυτό λοιπόν σήμερα ενδεχομένως τίνει να λησμονηθεί.
Και γι' αυτό θα πρέπει να έχουμε μια ιδιαίτερη αναφορά σε αυτό, δεδομένου το ότι θα πρέπει να επανέλθει ο σεβασμός της στο τιμημένο ράσο και δει στην ιδιαίτερη ιεροσύνη, η οποία ως γνωρίζουμε δεν είναι απόκτημα κάποια στιγμή μιας χρονικής περίοδου, αλλά είναι η χάρις αυτή η Θεόσδοτος από τον Κύριο μας Ιησούν Χριστόν. Και γι' αυτό και λέμε ότι η ιεροσύνη για μας τους Ορθοδόξους έχει μία συνέχεια, μία λογική συνέχεια και χρονολογική συνέχεια, αλλά και λογική συνέχεια, που έχει να κάνει ότι εκφράζεται με την Αποστολική Διαδοχή, δηλαδή έχει αφετηρία των Χριστών μας ως τον Μέγα Αρχιερέα και μετά μέσω των Αγίων Αποστόλων, ακολούθως των Αποστολικών Πατέρων, των μαθητών δηλαδή των Αγίων Αποστόλων και ούτω καθεξής. Αυτή η χρονική συνέχεια και η λογική ταυτοχρόνως μας κάνει σήμερα να φτάνουμε και να σεβόμεθα την ιεροσύνη σαν να είναι από εχθές δοσμένη από τα χέρια του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Από εχθές δοσμένη. Και ασφαλώς πρόκειται περί ιερού μυστηρίου. Θα πρέπει όμως πολύ με πολύ προσοχή να προσεγγίσουμε αυτό που ανέφερα περί γενικής ιεροσύνης. Είναι κάτι το οποίο η χωρία των Προτεσταντών το έχει αγκαλιάσει. Για μας Ορθοδόξους ισχύει, αλλά ισχύει μόνο όταν υπογραμμίζουμε ότι ανήκουμε σε αυτή την εν Χριστώ οικογένεια που λέγεται σώμα μίας Αγίας Καθολικής και Αποστολικής Εκκλησίας. Και έχουμε την γενική ιεροσύνη, διότι είμαστε χρησμένοι και βαπτισμένοι στο όνομα της Παναγίας Τριάδος. Και μόνο μέχρι εκεί. Τι σημαίνει χρησμένοι? Έχουμε λάβει κατά τη διάρκεια του βαπτίσματος και στο χρήσμα το οποίο ακολουθεί, όλοι οι χριστιανοί Ορθόδοξοι λαμβάνουμε τις χάρες του Παναγίου Πνεύματος. Σωστά. Σημαίνει δηλαδή ότι γινόμεθα δοχεία μυρίπνοα. Γινόμεθα από εκείνης της στιγμής και μετά εν δυνάμει ικανή ούτως ώστε να αγγίξουμε την αγιότητα, πάντοτε κατ' οικονομίαν Θεού. Άνευ αυτού του βαπτίσματος και του Αγίου Χρίσματος, άνευ αυτής της μυροθήκης που ονομάζεται Άγιο Χρίσμα, δεν μπορούμε να αγγίξουμε την αγιότητα. Είναι, θα λέγαμε, ο εμβαπτισμός εις την χάρη του Θεού. Υπ' αυτή την έννοια υπάρχει η γενική ιεροσύνη, υπ' αυτή την έννοια. Το λέμε πάλι. Τι γενική ιεροσύνη? Τη λαμβάνουν οι βαπτισμένοι στην κολυμβήθρα της Εκκλησίας, της Ορθοδοξίας. Ακριβώς. Και οι χρησμένοι στο όνομα της Παναγίας Τριάδος. Όλοι όσοι είμαστε βαπτισμένοι στην κολυμβήθρα της Ορθοδοξίας, λάβαμε και το Άγιον Χρίσμα, τα χρίσματα του Παναγίου Πνεύματος. Αυτό το Άγιον Πνεύμα, σωστά? Ακριβώς. Ωραία. Άρα λοιπόν, εμείς είμεθα αυτό που λέγει ο Απόστολος Παύλος, βασίλειον ιεράτευμα. Ακριβώς. Ακριβώς. Από την ώρα της βαπτίσεως και μετά ανήκουμε στην χωρία όσων έχουν τη γενική ιεροσύνη, διότι ξεχωρίζομαι από όσους είναι αβάπτιστοι. Όσοι είναι αβάπτιστοι δεν αποτελούν το σώμα της μίας Αγίας Καθολικής και Αποστολικής Εκκλησίας. Και γι' αυτό το λόγο δεν έχουν δικαίωμα εκκλησιαστικά και θεολογικά να προσέλθουν στα άλλα μυστήρια. Ακριβώς. Έτσι. Ακριβώς. Ούτε να κοινωνήσουν, ούτε να εξομολογηθούν, ούτε να δεχθούν ευχές της Εκκλησίας και ευλογίες της Εκκλησίας, διότι η Εκκλησία προσφέρει τις ευχές και τις ευλογίες στα τέκνα της, στα παιδιά της, στα μέλη της, που είναι μέλη Χριστού, που έγιναν μέλη Χριστού δια του Αγίου Βαπτίσματος. Τότε γινόμαστε μέλη Χριστού. Πολύ σωστά. Ωραία. Και γι' αυτό και διαχωρίζει η Αγία μας Εκκλησία τα μυστήρια και συμβολικά δίδει έναν αριθμό στα 7, δεν είναι 7, συμβολικά και κάνουν τον διαχωρισμό, θεοφιλέστατε, στα υποχρεωτικά και στα προαιρετικά. Εδώ λοιπόν είναι πασιφανές ότι η γενική ιεροσύνη αναφέρεται στους βαπτισμένους ως γενική ιεροσύνη, διότι η Αγία μας Εκκλησία θέτει υποχρεωτικά το χρίσμα, το βάπτισμα, το χρίσμα, το μυστήριο της εξομολογήσεως και της Θείας Κοινωνίας. Αυτά είναι τα υποχρεωτικά. Δηλαδή, αν ερωτήσει κάποιος φίλος τηλεθεατής, εάν δεν έχω αυτά, σώζομαι? Η Αγία μας Εκκλησία λέει όχι. Πάλι. Από εκεί και πέρα όμως. Τα λέμε είναι, πάλι, να την παιδώσουν οι αδελφοί. Είναι μας. Το βάπτισμα. Το Άγιον Βάπτισμα. Το Άγιον Χρίσμα. Το χρίσμα. Δηλαδή αυτά και τα δύο δίδονται στο βάπτισμα για όλους τους χριστιανούς. Μετά έχουμε το μυστήριο της μετανοίας και εξομολογήσεως και της Θείας Ευχαριστίας. Τα οποία χωρίζονται τώρα σε επαναλαμβανόμενα και μη επαναλαμβανόμενα. Μη επαναλαμβανόμενα είναι το Άγιον Βάπτισμα
και το Άγιον Χρίσμα. Ακριβώς. Επαναλαμβανόμενα το μυστήριο της μετανοίας και εξομολογήσεως και της Θείας Ευχαριστίας, της Θείας Κοινωνίας. Ακριβώς. Άνευ αυτών δεν μπορούμε να είμεθα μέλη της Εκκλησίας του Χριστού. Εφόσον λοιπόν μπούμε στο βάτισμα και στο χρίσμα, τότε μιλάμε για γενική ιεροσύνη. Η γενική ιεροσύνη είναι η ταυτότητά μας, με άλλα λόγια. Μας δείχνει ότι είμαστε μέλη του Χριστού, στρατιώτες του Χριστού. Μέχρι εκεί όμως. Δεν πηγαίνουμε και αγκαλιάζουμε προτεσταντικές δοξασίες που λέγουν ότι μέσω της γενικής ιεροσύνης μπορούμε να επιτελούμε διάφορες και να παίρνουμε μέρος σε τελετές ως προύχοντες. Όχι τέτοια πράγματα. Μέσω της γενικής ιεροσύνης μετέχουμε στον αγώνα τον πνευματικό ως μέλη του Χριστού. Μέχρι εκεί η Ορθόδοξη. Αυτά είναι τα δικαιώματά μας ως έχοντες την γενική ιεροσύνη. Οι υποχρεώσεις. Οι υποχρεώσεις. Γιατί ξέρετε, είναι... όλοι μιλάμε για δικαιώματα. Αλλά πέρα από τα δικαιώματα υπάρχουν και υποχρεώσεις. Είναι έτσι ή δεν είναι? Έτσι ακριβώς είναι. Ποιες υποχρεώσεις έχει τώρα αυτός ο οποίος κατήχηση κάνουμε? Κατέχει την γενική ιεροσύνη δια του Αγίου Βαπτίσματος και δια του Αγίου Χρίσματος έναντι του Κυρίου μας και της Εκκλησίας του. Ακριβώς. Θεοφιλέστατε, ξέρετε πολύ καλά το ότι αυτές οι υποχρεώσεις τρόπον τεινά μόνο κατηχητικά μπορούν να κωδικοποιηθούν, διότι αυτό είναι μια έμφυτη και επιτακτική ανάγκη ψυχής καθενός και κάθε μίας από το χριστεπώνυμο πλήρωμα να προστρέξει για να ξεδιψάσει όλα αυτά τα οποία τον κάνουν να τρέχει και να διψάει τον Χριστό. Αλλά αν προσπαθούσαμε να τα κωδικοποιήσουμε, δεν είναι τίποτα άλλο παρά να κρατήσουμε να αναμένει τη λαμπάδα της πίστεως. Ήτι. Θέλω να κάνω τον παραλληλισμό με μια συμβολική εικόνα που λαμβάνουμε κατά το μυστήριο του βαπτίσματος, όπου εκεί την ώρα που ψάλλουμε όσοι εις Χριστόν ευαπτίστε, προπορεύεται η αναμένη λαμπάς και ακολουθεί μετά ο ιερέας με το Ιερόν Ευαγγέλιο, που συμβολίζει τον Χριστόν. Άρα λοιπόν εμείς είμεθα η λαμπάδα η αναμένη, που έχουμε υποχρέωση μετά το βάπτισμα και μετά το Άγιο Χρίσμα, ως μυρωδόχα δοχεία του Αγίου Πνεύματος, να διατηρήσουμε τη λαμπάδα αναμένη. Να είμεθα δηλαδή άνθρωποι πνευματοφόροι και χριστοφόροι. Πνευματοφόροι άνθρωποι θα είμεθα, εδώ είναι οι κωδικοποιημένες που είπατε υποχρεώσεις τρόπον τεινά. Θα είμεθα πνευματοφόροι και χριστοφόροι όταν προστρέχομεν τακτικότατα εις το ιερόν εξομολογητήριο και τακτοποιούμε τα τακτοποίητα και όταν προσερχόμεθα επίσης τακτικότατα εις το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Δεν νοείται χριστιανός ορθόδοξος που έχουν προηγηθεί λόγω ηλικίας νηπιακής το βάπτισμα και το χρίσμα να μην έχει συμμετοχή τακτικότατη στο μυστήριο της μετανοίας εξομολογήσεως και στο μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Εάν κάποιος τηλεθεατής πει ότι ενδεχομένως αραιά και πού πηγαίνει ή δεν νιώθει την ανάγκη να το κάνει, τότε ανοίγει άλλη συζήτηση, Θεοφιλέστατε. Τότε ενδεχομένως η συνείδηση έχει πάψει να μας ελέγχει. Εάν δεν νιώθει κάποιος την ανάγκη τακτικότατα να εξομολογείται, εάν βέβαια δεν συντρέχει λόγος. Εάν συντρέχει λόγος ή να κοινωνεί των αχράντων μυστηριών. Εάν δεν νιώθει αυτή επιτακτικώς την ανάγκη, τότε υπάρχουν άλλες παράμετροι που θα πρέπει κανείς να αναζητήσει και εκεί να βρει την λύση. Υπό άλλες συνθήκες, δηλαδή υπό υγιείς συνθήκες, προηγήθησαν τα δύο μυστήρια, το μυστήριο του χρίσματος και του βαπτίσματος. Η υποχρέωσή μου είναι να κρατήσω αναμένη τη λαμπάδα του Χριστού μου και να είμαι φως που θα φωτίζω την δική μου ψυχή πρωτίστως και μετά τους άλλους. Άλλωστε, ο Ιερός Χρυσόστομος λέγει ότι η πρώτη ελεημοσύνη δεν στρέφεται εις τους άλλους, στρέφεται εις τον εαυτόν μου. Και όταν το είπε αυτό εις την πνευματική εκείνη χωρίαν των μαθητών του και αντέκρουσαν αυτήν τη γνώμη πολλοί και είπαν «Μα τι λες, δέσποτα, πώς είναι δυνατόν? Η πρώτη ψυχή που διψάει για τον Χριστό είναι η ψυχή μου. Σε αυτήν κάνω ελεημοσύνη. Η πρώτη ψυχή που διψάει για Χριστό είναι η ψυχή μου. Σε αυτή κάνω ελεημοσύνη και μετά ξεκινώ και παρά έξω». Αυτές είναι οι υποχρεώσεις που, αν μπορούμε να τις κωδικοποιήσουμε, έχουν αυτήν τη σημασία. Εάν όχι, είναι ασφαλώς επιτακτική ανάγκη. Θα πω δυστυχώς και για τον εαυτό μου, δεν ξέρω για το δικό σας εαυτό ή οι αδελφοί. Κατά την ώρα του Αγίου Βαπτίσματος δώσαμε υποσχέσεις, τις οποίες κατέγραψε ο Κύριος και ο Άγγελός μας. Κατά πόσον συνειδητοποιούμε αυτές τις υποσχέσεις τις οποίες δώσαμε? Μας ερώτησε, αδελφοί μου, ο ιερεύς,
που δανείζει το στόμα του στον Κύριο. Αποτάσσει το σατανά και πάση τη έρκης αυτού και πάση τη λατρεία αυτού και πάση τη πομπή αυτού. Αποτάσσομαι. Δώσαμε υπόσχεση. Στρεφόμεθα προς Ανατολάς, προς τον Παράδεισο. Συντάσσει το Χριστό, η σύνταξη. Συντάσσομαι, συνετάξει το Χριστό, συνεταξάμενοι, υποσχέσεις. Ηλίσμονουμε αυτές τις καταγεγραμμένες από τον Αγγελό μας, από τον Αγγελό μας υποσχέσεις, τις οποίες δώσαμε την ώρα εκείνη του Αγίου Βαπτίσματος. Διότι το Άγιο Βάπτισμα δεν είναι μια οικογενειακή υπόθεση. Το Άγιο Βάπτισμα δεν είναι μια εκδήλωση χαράς. Εμπεριέχει χαρά, διότι δια του Αγίου Βαπτίσματος στο σώμα του Χριστού εντάσσεται ένα νέο μέλος. Βεβαίως είναι. Και είναι πρωτίστως χαρά της Εκκλησίας. Βεβαίως. Και είναι συνεχεία χαρά της οικογενείας δια το όνομα που έλαβε ο νεοφώτιστος. Και των λοιπόν καλεσμένων και όλης της Εκκλησίας. Και όλης της Εκκλησίας. Αλλά αν μείνουμε μέχρι εκεί, θα πρέπει, όπως είπατε, να αναλαμβάνουμε και την ευθύνη, η οποία μας το οφειλέσταται, πολύ εύστοχα τονίζεται. Δίδομεν τότε υπόσχεση, όμως με κάθε ανανέωση που κάνει ο χριστιανός, μέσω ανανέωση τρόπων τεινάς της υποσχέσεως, δεν είναι ανανέωση της υπόσχεσης στο μυστήριο της μετανοίας και εξομολογήσεως. Το γεγονός ότι αυτοθελήτως, δεν με πίεσε κανένας, αυτοθελήτως επιθυμώ διαπήρως να κοινωνήσω των αχράντων μυστηρίων, δεν υπόσχεω ότι συνεχίζω και συστρατεύομαι μετά των μαθητών του Χριστού μου. Αυτή Βεβαίως. Την έννοια έχει. Υπ' αυτή την έννοια το τονίζομαι. Ωραία. Φεύγουμε λοιπόν από την γενική ιεροσύνη, ίσως οι μεγαλύτεροι να τα θυμήθηκαν, διότι τα έχουν διδαχθεί στο σχολείο, και πάμε τώρα στην ειδική ιεροσύνη, μυστήριων της Εκκλησίας, προαιρετικών μυστήριων, όπου ο Κύριος καλεί. Εδώ χρειάζεται η κλίση και η κλίση. Και ο άνθρωπος που έχει την εσωτερική κλίση και αισθάνεται την κλίση από τον Θεό, ανταποκρίνεται στο κάλεσμα αυτό της κλίσεως του Θεού. Και η ανταπόκριση είναι ότι ναι, λάλη Κύριε, και ο δούλος σου ακούει. Πάμε τώρα λοιπόν σε αυτό το μυστήριο της ιεροσύνης, που όπως το ανέφερε ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, που είναι ανωτέρα βασιλείας, διότι αυτά τα οποία τελεί ο ιερεύς, δυνάμει της ιεροσύνης του, δεν έφερε από το σπίτι του τίποτε. Δεν μπορεί να τα τελέσει κανένας άλλος. Ποιος μπορεί να συγχωρήσει αμαρτίες, ποιος μπορεί να τελέσει το βάπτισμα, ποιος το γάμο. Να γιατί λέμε, όταν σύμφωνα συμβίωσης, να γιατί λέμε, αυτά που γίνονται εκεί στα δημαρχεία, αυτές οι αστιότητες, αυτές είναι οι αστιότητες αδελφοί μου, δεν είναι γάμοι. Είδατε, αποφεύγω να πω πολιτικός γάμος. Τι λέω αστιότητες, ένα πιστοποιητικό παραχωρεί ο δήμαρχος. Διότι τα μυστήρια προϋποθέτουν κανονική και έγκυρη ιεροσύνη, αποστολική διαδοχή, όπως ο αδερφός Δημήτριος προανέφερε. Όπου δεν υπάρχει κανονική διαδοχή, αποστολική διαδοχή, και δεν υπάρχει κανονική ιεροσύνη, υπάρχει αταξία, θα τα πούμε όμως στην πορεία. Και επιτρέψατε μου την παρένθεση, Θεοφιλέστατε, όχι μόνο στις αστιότητες, στους αστεϊσμούς που λαμβάνουν χώρα στα δημαρχεία, για τους άμεσα εμπλεκομένους, αλλά και για τους καλεσμένους. Και οι καλεσμένοι έχουν την ευθύνη όταν προσέρχονται σε αυτό το χώρο. Συνιστώ ως πνευματικός και στους γονείς και στα αδέλφια να μην παρευρίσκονται σε αυτή τη γελοιότητα. Γιατί πολλοί δεν το γνωρίζουν, σου λέει, και εμείς πηγαίνουμε για τη χαρά των παιδιών, δεν συμφωνούμε. Μα συμφωνείς εμπράκτως όταν πηγαίνεις. Ναι, με την παρουσία σου. Το αναγνωρίζεις. Με την παρουσία σου. Σωστά. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τώρα το μυστήριο της ιεροσύνης. Είναι η ειδική ιεροσύνη. Η ειδική ιεροσύνη. Που ξεχωρίζει από τη γενική. Η ειδική ιεροσύνη είναι αυτή η ιεροσύνη που κατεβάζει, ως λέγουν οι πατέρες, στον ουρανό στη γη. Είναι η ιεροσύνη που κάνει τους αγγέλους με φόβο να στέκονται έμπροσθεν του ιερέως
Και μάλιστα λέγει ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος ότι ακόμα και η κυρία Θεοτόκος με πολύ σεβασμό στον τελευταίο ιερέα, στον πλέον άσημο ιερέα που δεν τον ξέρει κανένας, με πολύ σεβασμό στέκεται, διότι για τον απλούστατο λόγο ακόμα και η κυρία Θεοτόκος από την ιερά εικόνα της δεν μπορεί να συγχωρήσει τις αμαρτίες όποιον προστρέχουν σε εκείνη, αλλά εκείνη θα τους παραπέμψει εις τον ιερέαν εκείνον με το επετραχύλιον. Η δική ιεροσύνη είναι χάρισμα και Θεός δοτεί δωρεά. Δίδεται, ως πολύ σωστά τονίσατε, με κάποιες προϋποθέσεις εις όσους έχουν την κλίση και με το Ήτα και με το Ιώτα και την προτροπή δηλαδή και το κάλεσμα από τον Άγιο Θεό. Θα πρέπει να τηρούνται απαράλλακτα οι προϋποθέσεις αυτές που η Αγία μας Εκκλησία θέτει για όποιον επιθυμεί να εισέλθει. Επιτρέψατε μου, δεν είναι όμορφο να κάνω προσωπικές εκτιμήσεις, αλλά εφόσον η Αγία μας Εκκλησία διδάσκει όσα διδάσκει, αλλά θεοφιλέστατε, ίσως θεωρώ ότι κάποιες φορές θα πρέπει λίγο να μεγαλώνουμε σε ηλικία και να μπαίνουμε μέσα στην Αγία μας Εκκλησία. Όσο πιο μεγάλη στην ηλικία, τόσο καλύτερα. Έχω αυτή την προσωπική γνώμη σε αυτά τα θέματα. Άλλωστε και οι πατέρες τονίζουν, αρχής γενομένης από τον Ιερό Χρυσόστομο. Και το λέγω διότι βλέπουμε και πολλούς νέους, πολύ νέους ιερείς. Βέβαια θα μου πείτε, ως ποιμένα συντρέχουν κάποιες συγκεκριμένες ποιμαντικές ανάγκες που καλείται η Αγία μας Εκκλησία. Το θέτω όμως σαν μια δική μου προσωπική τοποθέτηση και συγχωρέστε με που το λέγω. Είναι λοιπόν μια θεόσδοτη δωρεά. Εις τον ποιμένα, εις τον επίσκοπο, ο οποίος θα κρίνει την ώρα και τη στιγμή που πρέπει να προσέλθει αυτός ο υποψήφιος κληρικός, με την λογική και την αποστολική διαδοχή δίδει εις εκείνον εκείνη την στιγμή την ευλογημένη αυτών των ζυγών των σταυρών, αλλά και την ιδιαίτερη ευλογία να συγχωρεί επί της γης τα αμαρτήματα των ανθρώπων. Και αυτό το χωικό χέρι που πριν είναι ένα χωικό χέρι σαν το δικό μου να μεταμορφώνεται τη επικλήση του Παναγίου Πνεύματος και το Άγιο Πνεύμα μέσα από αυτό το χωικό αλλά πλέον ευλογημένη του Παπά πλέον το χέρι να μετουσιώνει το σώμα και το κρασί και να το κάνει το ψωμί και το κρασί σε σώμα και αίμα Κυρίου. Αυτά βέβαια είναι υπέρλογα εις την δική μας διανοητική αντίληψη. Αλλά άλλωστε έχω την αίσθηση και οι μεγαλύτεροι που παρακολουθούν ότι πάντοτε ο σεβασμός απέναντι στην ιεροσύνη ήταν πανθομολογούμενος. Και ενθυμούμε και παλιότερα, το αναφέραμε και σε μια άλλη εκπομπή, βλέπαμε ιερέα και τρέχαμε και επίσκοπο να του φιλήσουμε την δεξιά από μακριά. Ούτε ξέραμε ποιος είναι. Σήμερα, αν το κάνουμε, βλέπουμε στα μεγάλα αστικά κέντρα τον ιερέα όταν πλησιάζει, κάπως κομπιάζει, τρομάζει, δεν το έχει συνηθίσει από ανθρώπους που τον βλέπουν πρώτη φορά στον δρόμο. Η ιεροσύνη είναι δωρεά του Θεού. Πρέπει να τονιστεί ότι δεν μπορεί να πάρθει πίσω η ιεροσύνη, δεν έρεται η ιεροσύνη. Αλλά η Αγία μας Εκκλησία, όσες φορές χρειάστηκε να το κάνει, το κάνει καθαρά για παιδαγωγικούς λόγους και για την προστασία του ποιμνίου του χριστεπονίμου πληρώματος. Αυτή όμως η ιεροσύνη δεν μπορεί να έρθει για τον απλούστατο λόγο του ότι δεν είναι έργο των ανθρώπων. Ό,τι δώσει ο ουρανός δεν το παίρνει πίσω. Απλώς καθίσταται ανενεργής. Ακριβώς. Και μόνο για ποιμαντικούς λόγους. Διότι εφόσον οι κατατόπους εκκλησίες κρίνουν ότι πρέπει να γίνει αυτό, εκεί δεν υπάρχει γιατί και πώς. Είναι απόλυτη η υπακοή που πρέπει να κάνουμε. Διότι όσα ξέρω ο νοικοκύρης δεν τα ξέρει ο κόσμος όλος, λέγει η λαϊκή θυμοσοφία. Οι βαθμοί είναι τρεις, του διακόνου, του πρεσβυτέρου, του επισκόπου. Μάλιστα. Με διαφορετικά καθήκοντα. Σωστά. Αλλά μία ιεροσύνη. Μία ιεροσύνη και λέει ο Ιερός Χρυσόστομος. Ένα το χάρισμα. Η κοινή συνισταμένη είναι η διακονία πάντων. Αυτό ενώνει και τις τρεις βαθμίδες. Βέβαια θα πρέπει να έχουμε πάντοτε κατά νου ως χριστεπώνυμο πλήρωμα ότι οι διάκονοι συντελούν επικουρικά εις την τέλεση της Θείας Ευχαριστίας και ο ιερέας, επειδή ο επίσκοπος δεν μπορεί να είναι παρόν σε όλους τους ορθόδοξους ιερούς ναούς της επισκοπής του, ένεκεν αυτής της ιδιαιτερότητος, της μοναδικότητος του προσώπου, έχουμε τους ιερείς εις θέση του επισκόπου που εκεί τελούν εις θέση του επισκόπου ή την Θεία Λειτουργία και μυσταγωγούν. Από εκεί και πέρα όμως οι ιερείς είναι διάκονοι. Όμως όλο το ιερατικό αυτό στάδιο, όλος ο ιερός κλήρος έχει και πρέπει να χαίρει αυτή τη στιγμή από χριστεπώνυμο πλήρωμα, ανεξάρτητα από τον βαθμό. Και ασφαλώς θα πρέπει να έχουμε και απόλυτη πίστη στον ιερών κλήρων. Αυτό το οποίο σήμερα
ενδεχομένως και ίσως να ακουστεί από εμένα που δεν είμαι κληρικός, Θεοφιλέστατε. Έχουμε ανάγκη να πιστέψουμε σήμερα, όσο ποτέ άλλο το στον, στον κλήρων μας. Έχουμε ανάγκη πρωτίστως ως λαϊκοί να πιστέψουμε. Και όταν λέγω να πιστέψουμε, να ξαναθέσουμε τη τιμημένη ιεροσύνη στο σεβασμό που της πρέπει. Διότι έχει εκπέσει στα δικά μας τα μάτια από δικές μας ενέργειες, όχι ιεροσύνη. Αλλά όταν σε μια κοινωνία η οποία εδράζεται σε μια κοσμικότητα, φαντάζομαι ότι θα ήταν πολυτέλεια να πούμε ότι χαίρει σεβασμού ιεροσύνη όσο θα έπρεπε τουλάχιστον. Όταν λοιπόν αυτό εκπίπτει στα μάτια μας μέσα σε μια κακώς νοουμένη ανθρωπιστική κοινωνία που δεν επικρατεί ο Χριστός αλλά επικρατεί ο διάβολος, πρέπει να ξαναθέσουμε το τιμημένο ράσο στη θέση που πρέπει. Ενδεχομένως να έχουμε συντελέσει και εμείς μη προσέχοντας την ζωή μας όσον θα έπρεπε. Απ' την άλλη όμως, όλη αυτή η απεροποίηση που έχουμε κάνει της ζωής μας και λίγο πιο πέρα οι άνθρωποι που βάλουν κατά της ιεροσύνης. Διότι όποιος βάλει κατά της ιεροσύνης και της Εκκλησίας, βάλει κατά του Χριστού. Ακριβώς. Καταλάβατε. Ακριβώς. Και είτε προσπαθούν να ανακαλύψουν ατέλειες και ανθρώπινες αδυναμίες για να πούν «Να, ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι υπηρετούν την Εκκλησία, να τι είναι η Εκκλησία, τα μπλέκουν όλα αυτά για να αποπροσανατολίσουν τους νέους ανθρώπους, να τους απομακρύνουν από την Εκκλησία για να ματαιωθεί η σωτηρία τους». Είναι και η μέθοδος της λάσπης. Ακριβώς. Λέγε, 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 παίρνουμε ένα μεμονωμένο περιστατικό, το πάμε στις εκπομπές, το πάμε στα κανάλια, το ανεβάζουμε στο διαδίκτυο. Βεβαίως και υπάρχουν ανθρώπινες αδυναμίες σε όλους μας, βεβαίως. Όμως από την άλλη, Θεοφιλέστατε, πρέπει να το τονίσουμε, δεν μας αγγίζουν αυτές οι αδυναμίες, διότι οι ιερείς είναι άνθρωποι, όπως είμαστε και εμείς. Αυτό δεν το ξεχνούν. Δεν πρέπει να μένουμε σε αυτά. Δηλαδή, μου κάνει εντύπωση το γεγονός, δεν μπορεί ανθρώπινος νους να εμείνει στο γεγονός ότι βλέπει κάτι το οποίο είναι λάθος απέναντι στον ιερέα. Και μόνο ο λογισμός. Μήπως ζητάμε όλοι ένα άλοθη. Νομίζω ότι αυτό είναι, Θεοφιλέστατε. Για τον εαυτό μας ένα άλοθη. Ότι είμαστε τελικά όλοι απαρτία στην αμαρτία και ότι όλα έχουν ισοπεδωθεί, άρα θα πάμε όλοι στην κόλαση. Σημασία έχει, αδελφοί μου, όχι να μην πάμε στην κόλαση, να πάμε στον παράδεισο όλοι. Να αγωνιζόμαστε για τον παράδεισο και να μην βαφκαλιζόμαστε ότι είμαστε στην αμαρτία, απαρτία. Όταν μία ομίγυρης προσκυνητών προσέτρεξε στον Άγιον Παΐσιον τον Αγιορείτη και του έθεσε αυτό το θέμα του κλήρου, εκείνος, ηλαρός πάντοτε τι όψη άκουγε, παράπονα κάποιον από τις ενορίες τους, ο ιερέας είναι έτσι, είναι έτσι, είναι έτσι. Τότε λοιπόν ο Άγιος Παΐσιος τους λέγει, γνωρίζω έναν ιερέα στην Αθήνα, που είναι Άγιος άνθρωπος, θα πάτε σε αυτόν και αμέσως τους είδες κάπως διστακτικούς. Λέγει, αν σας στείλω σε αυτόν που είναι Άγιος, θα κάνετε όλα αυτά που λέγει, αμέσως δεν απήντησε κανένας. Αντιλαμβανόμεθα όλοι ότι οι ανθρώπινες αδυναμίες δεν μπορεί να υπάρχουν απέναντι και να τις τηλητεύουμε όταν υπάρχουν μέσα μας. Και έλεγε επίσης ο Άγιος Πορφύριος ο νέος, εάν πάρουμε σοβαρά το ζήτημα της σωτηρίας μας, Θεοφιλέστατε, όχι μία ζωή 90, 80, 70, 100 χρόνια, τρεις ζωές επί 100 χρόνια δεν μας φτάνουν να ασχοληθούμε με τον εαυτό μας, δεν μπορούμε να στυλιτεύουμε και να βαλόμεθα εναντίον του ράσου και της τιμημένης ιεροσύνης. Άλλωστε, πολύ σημαντικά ζητήματα. Η Εκκλησία μας κατέγραψε στο εορτολόγιο τον Άγιο Πορφύριο. Πού ήταν ο Άγιος Πορφύριος? Μέσα στην Ομόνια. Τον πατέρα Ιάκωβο τον Τζαλίκη, στην Εύβοια, στο μοναστήρι. Την απλήθος Αγίων Ιωραίων. Δεν είναι άλλο, αδελφοί μου. Εμείς θα πρέπει να αγωνιστούμε. Άλλωστε, πρέπει να το γνωρίζουμε ο καθένας μας, θα δώσουμε λόγο για τις δικές μας πράξεις και για τη δικιά μας αμετανοησία. Διότι θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι δεν θα κολαστούμε γιατί αμαρτήσαμε. Ούκαι στην άνθρωπος, ο ζήσετε επί τη ζήση, ούχα αμαρτήσει. Αλλά γιατί αμαρτήσαμε και δεν μετανοήσαμε. Θα κολλαστούμε το ότι υπάρχει το πλυντήριο της ψυχής δίπλα μας, στην ενορία μας και εμείς δεν κάναμε χρήση αυτού του πλυντηρίου. Να λουστεί η ψυχή μας. Λούσαστε, πώς λέγει και ο... Και καθαρή γίνεστε. Έτσι. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος καθάρσεως ψυχής, είμαι μόνο τα δάκρυα της μετανοίας κάτω από το πετραχύλιο του πνευματικού.
Είναι πολύ σημαντικό. Θέλω, Θεοφιλέστατε, να προσθέσω σε αυτά τα οποία λέτε. Αφορά ασφαλώς την ιεροσύνη. Εάν το δούμε πιο πνευματικά, όχι εμπειρικά, γνωσιακά, αυτά που διαβάζουμε, λέγουν οι πατέρες ότι ασφαλώς και οι πατέρες μας το τιμημένο ράσο ιεροσύνη θα έχει μεγαλύτερες πτώσεις σε σχέση με τους λαϊκούς, διότι δεν έχει να κάνει με 2-3 δαίμονες, αλλά με χωρία δαιμόνων. Δεν είναι η ίδια η μάχη που δίνουν οι πατέρες μας, που δίδετε εσείς μέσα στην ιεροσύνη, με εμάς που είμαστε ως λαϊκοί. Εσείς έχετε τόσες ψυχές που σας εμπιστεύεται ο Άγιος Θεός, εγώ έχω τη δική μου, ο αδελφός μου έχει τη δική του, η αδελφή μου έχει τη δική του. Πρέπει αυτά να τα βάλουμε σε μια σωστή ζυγαριά, να ξέρουμε. Αναφέρεστε λοιπόν στον πόλεμο τώρα. Στον πνευματικό πόλεμο. Ότι έναν επίσκοπο, έναν ιερέα, έναν διάκονο, έναν μοναχό, τον πολεμούν συντάγματα πονηρών και ακαθάρτων πνευμάτων. Γιατί? Διότι είναι μεγαλύτερη η αξία αυτής της πτώσεως. Γιατί η πτώση ενός κληρικού θα συμπαρασύρει στην πτώση και άλλους πιστούς. Ακριβώς έτσι είναι. Αυτό θέλετε να πείτε. Ακριβώς, και θα πρέπει να κάνουμε ιδιαίτερη προσευχή προς τους ποιμένες μας. Γι' αυτό και λέγω και στους πύργους ακαθαίρετους στην εκπομπή, όταν θα επέλθει το πέρας μιας ακολουθίας ή της Θείας Ευχαριστίας, είναι πολύ όμορφο, αλλά πνευματικά έρχεται και προσθέτει πνευματική ρώμη και δύναμη εις τον επίσκοπο, εις τον ιερέα, ακόμα και εις τον ψάλτη. Να πάμε και να σπαστούμε το χέρι και να πούμε ένα ευχαριστώ για όσα προσφέρετε για εμάς. Είναι πολύ σημαντικό, Θεοφιλέστατε. Πρέπει να το μάθουμε, να το κάνουμε σαν χριστεπώνυμο πλήρωμα. Να λέμε στον ιερέα, είτε έγαμο είτε άγαμο, στον επίσκοπο, που αφήνει την ξεκούρασή του, οι έγαμοι τις οικογένειές τους, τους βλέπουν τη νύχτα, φεύγουν νύχτα και επιστρέφουν νύχτα. Τους αγάμους, τους επισκόπους μας, ένα ευχαριστώ ολοψύχος και ολοκαρδίος. Να το λέμε, να ακούγεται αυτό. Ανθρωπίνως το έχουμε ανάγκη όλοι. Ανθρωπίνως. Δεν ξέρουν οι αδελφοί μας, έτσι φαντάζομαι, τι ευλογία λαμβάνουν ασπαζόμενοι το χέρι του επισκόπου, του ιερέως, του κληρικού. Πολύ δε περισσότερον κατά τη Θεία Λειτουργία και κατά την διανομή του αντιδώρου. Δυστυχώς, ο πολλής κόσμος από άγνοια, από κοσμικών φρόνημα, από ασκετοσύνη, από, απλώνει ένα χέρι και λαμβάνει το αντίδωρο. Χωρίς ο πιστός να επιδεικνύει το σεβασμό του, στα χέρια τα οποία είναι κατακόκκινα από το αίμα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, όταν άγγιξε το ίδιο το σώμα ο Άγιος Σάρτος μετά τον καθαγιασμό, είναι αυτό τούτο το σώμα του Κυρίου μας. Και στο Άγιο Ποτήριο υπάρχει αυτό τούτο το αίμα του Κυρίου και Θεού και Σωτήρος ημών Ιησού Χριστού. Και τα χέρια του ιερέως αχνίζουν από το αίμα του αμνού του Χριστού. Έτσι λοιπόν, ασπαζόμενοι το χέρι του ιερέως όλων των ιερέων, μορφωμένων και μη, εμείς λαμβάνουμε χάρη και ευλογία, αγαπητοί μου αδελφοί. Εμείς λαμβάνουμε χάρη και ευλογία, λαμβάνοντας το αντίδωρο, είτε ασπαζόμενοι, ότι τιμώντας την ιεροσύνη, αφήστε το πρόσωπο, τιμώντας την ιεροσύνη, τιμάμε τον Μέγα Αρχιερέα, από τον οποίον προέρχεται η ιεροσύνη. Είπαμε, η ιεροσύνη προέρχεται από τον Κύριό μας τον Ιησού Χριστόν. Ο Ιησούς Χριστός επιλέγει τους Αγίους Αποστόλους. Οι Άγιοι Απόστολοι χειροτενούν τους πρώτους επισκόπους. Και έτσι λοιπόν υπάρχει αυτή η αλυσίδα της ιεροσύνης. Δεν ξεχνάμε αυτά. Να μην αναφερθώ στην αμαρτία του χλεβασμού της ιεροσύνης. Δεν ξέρω τι θα κάνει ο Κύριος. Ότι χλεβάζουμε το Πνεύμα το Άγιον. Έχετε, φαντάζομαι, παραστεί σε χειροτονίες επισκόπων, πρεσβυτέρων, διακόνων και ακούτε τον επίσκοπο όταν θέτει το χέρι του επάνω ή στην κεφάλι αυτού που πρόκειται να χειροτονηθεί, η Θεία Χάρις, το Πνεύμα το Άγιον. Ή τα ασθενή θεραπεύουσε και τα ελείποντα αναπληρούσα, προχειρίζεται σε επίσκοπων, πρεσβύτερων και διάκονων. Έτσι λοιπόν, χλεβάζοντας και εμπέζοντας την ιεροσύνη, εμπέζομαι το Πνεύμα το Άγιο, εμπέζομαι τον ίδιο τον Κύριο, αδελφοί μου. Και η αμαρτία είναι μεγίστη. Μην παίζομαι ενού παιχτής.
Ο κληρικός είναι ο ποιμήν σε κάθε κοινότητα, σε κάθε ενορία. Και οι πιστοί το ποίμνιο, που πρέπει να ποιμένονται από τον ποιμένα μετεπιστήμης. Ο ποιμένας, δικές του υποχρεώσεις, να είναι στοργικός, να είναι φιλακόλουθος, να έχει απεριόριστη αγάπη για το ποίμνιό του, να είναι άγρυπνος. Τι ωραία εκεί που τα λέγει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, αναφερόμενος στον Κύριο και στους μυστητούς ποιμένας. Εγώ είμαι ο ποιμήνο καλός. Ο ποιμήνο καλός την ψυχή αυτού τη δύση υπέρ των προβάτων. Ο ποιμήνο καλός τη ζωή του τη θυσιάζει για το ποιμνιό του. Όλοι έχουμε εμπειρία από την επαρχία και από τους βοσκούς. Ούτε από το Λονδίνο ήρθαμε, ούτε από το Παρίσι. Μπορεί να πάμε, αλλά δεν θα μείνουμε και αν θα πάμε. Από χωριά. Έχουμε την καταγωγή όλοι και έτσι έχουμε την εμπειρία. Ο καλός ο ποιμήν, ο καλός τσοπάνης, πόσο αγρυπνεί, μην τυχόν θεί ο λύκος και κατασπαράξει τη μάντρα του. Έτσι λοιπόν ο καλός ποιμένας, ο κληρικός, ο επίσκοπος για την επαρχία του, για τη Μητρόπολη του, ο πρεσβύτερος για την ενορία του και ο διάκονος που είναι ο βοηθός του πρεσβυτέρου, πρέπει να αγρυπνούμε για το λογικό μας ποίμνιον. Και ποιοι είναι οι λύκοι? Ωραίο ερώτημα. Ποιοι είναι οι λύκοι που θέλουν να κατασπαράξουν αυτή τη μάντρα, αυτή την ποίμνη του Χριστού? Θεοφιλέστατε, είναι πολλοί. Άμα ξεκινήσουμε μέχρι το τέλος της εκπομπής θα λέμε, θα ονοματίζουμε. Είναι πολλοί οι λύκοι. Ο πρώτος λύκος, ο Παμπώνης, είναι ο διάβολος και οι όμοιοι αυτού. Οι όμοιοι όμως αυτού μπορεί να είναι σε κάθε μετερίζει. Το ποίμνιο θέλει να κατασπαραχθεί πολλές φορές και από μέρος του ποιμνίου. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι ενδεχομένως να βαπτίστηκαν και να εχρίστησαν στην παιδική νηπιακή ηλικία, αλλά δεν εκαλλιεργήθησαν με τα νάματα της Ορθοδοξίας και δηλώνουν άπιστοι. Αυτοί λοιπόν πετροβολούν την Εκκλησία, μία μερίδα από αυτών που πετροβολούν το ποίμνιο. Είναι συγκοινωνούν τα δοχεία. Όταν βάλεσαι κατά του ποιμνίου, βάλεσαι κατά του ποιμένου, τούτε την βάλεσαι κατά τη Εκκλησία που κεφαλή τη είναι ο Χριστός. Όταν πυροβολεί το ποίμνιο, πυροβολεί τον ίδιο τον Χριστό. Όταν πετροβολεί το ένα, πετροβολεί την κεφαλή των Χριστών. Είναι όμω, δεν είναι μόνο οι άπιστοι, είναι όσοι, και όσοι οι κακόβουλοι στρέφονται κατά τη Εκκλησία. Με οποιοδήποτε πρόσχημα, πολλέ φορέ με οποιοδήποτε μέσο, φτάνει και μόνο. Αυτό το αβυσαλαίο μίσος κατά του ράσου ποτέ δεν μπόρεσα να το αντιληφθώ. Αμέσως και εμέσως. Είναι, έλεγε ο Άγιος Ιουστίνος Πόποβιτς, ότι η ύπαρξη, όχι η τελολογική, η ιστορική, η πρακτική, δηλαδή αυτή που βλέπουμε σήμερα με απλούς οφθαλμούς, ότι υπάρχει Θεός, ποια είναι? Το ότι βάλλονται όλοι κατά της Εκκλησίας με τέτοιο μίσος, Αφού δεν τους ενοχλεί η Εκκλησία και δεν πιστεύουν, γιατί τέτοιο πόλεμο για την Εκκλησία και τέτοιο μίσος? Και αυτό και μόνο είναι η ύπαρξη, ότι υπάρχει Θεός, έλεγε ο Άγιος Ιουστίνος ο Πόποβιτς. Και από εκεί και πέρα, πολύ προσοχή και εκ των έσω έχουμε πόλεμο. Δηλαδή, θέλω να αναφερθώ σε κάτι το οποίο πολλές φορές συναντάμε και στην Αθήνα, στα μεγάλα αστικά κέντρα. Είπαμε ότι ο ποιμήν κάνει αγώνα για το ποίμνιό του. Αναφέρθηκα πριν στον σεβασμό και στην τιμή που πρέπει να αποδώσει και το ποίμνιο απέναντι στον ποιμένα. Με τις ιδιαιτερότητες και τα προτερήματα και τα λωτώματα που έχει ο ποιμένας. Όλοι οι άνθρωποι είμαστε και όλοι χαρακτηριζόμαστε και από τα δύο. Έχει σημασία όμως, Θεοφιλέστατε, από τη στιγμή που το ποίμνιο στρέφεται προς τον ποιμένα, θα πρέπει να αντιληφθείτε ότι ήρθαμε εις αυτόν τον χώρο που λέγεται Ιερός Ναός και Αγία Εκκλησία για να χτίσουμε και όχι να γκρεμίσουμε. Κάθε λοιπόν πέτρα απέναντι στο τιμημένο ράσο και εκ των έσω, πολλές φορές και από το χριστεπώνυμο πλήρωμα, δηλαδή από έναν αρμό του ποιμνίου, είναι πέτρα απέναντι στον ιερέα, είναι πέτρα απέναντι στον ίδιο τον Χριστό μας. Μην γκρεμίζουμε οι χριστιανοί ορθόδοξοι. Και πολλές φορές η εναγώνια αναζήτηση των ιερέων ποιμένων μας είναι ότι αναζητούν ανθρώπους δίπλα τους να τους συμπαρασταθούν και ανθρώπους δεν βρίσκουν. Και δεν υπάρχει μεγαλύτερη άλογη σκέψη, μεγαλύτερη ασύμφορη σκέψη και ασυμβίβαστη μέσα σε τόσους ανθρώπους να περιστοιχιζόμεθα, όλοι να μας λένε την ευχή σας και να μην έχουμε έναν άνθρωπο, λέγουν πολλοί ιερείς, έμπιστο,
να λέει ναι και να είναι ναι, και να λέει όχι και να είναι όχι, που να είναι άμεσος συνεργάτης. Και γι' αυτό βλέπουμε τους ιερείς μας να τρέχουν δεξιά και αριστερά πανικόβλητοι. Δεν έχουν ανθρώπους να συμπαρασταθούν. Και όταν, επιτρέψατε μου να πω και τούτο, και όταν αναγκάζονται στην άμεση χωρία των συνεργατών να είναι συνεργάτες αυτοί που είναι, τότε ερχόμεθα εμείς από το χριστεπώνυμο πλήρωμα και λέμε: δεν μ' αρέσει αυτός ο συνεργάτης, δεν μ' αρέσει ο άλλος, δεν μ' αρέσει ο άλλος. Και λέγουν οι ιερείς: αν είχα αγγέλους, θα βάζα αγγέλους συνεργάτες. Αυτούς έχω, αυτούς βάζω. Θέλω να πω δηλαδή να μην είμαστε δύσκολοι άνθρωποι, να συμβιβαζόμεθα, διότι δεν ξεύρωμεν τον αγώνα που κάνει κάθε ποιμένας εις την ενορία μας, εις την γειτονική ενορία, εις την γειτονική Μητρόπολη. Είναι τεράστιος ο αγώνας, τα ξέρετε εσείς καλά που είσαστε μέσα στο τιμημένο ράσο. Είναι μεγάλος ο αγώνας. Λύκη, είναι οι αιρετικοί που θέλουν να κατασπαράξουν τη μάντρα του Χριστού. Όλοι οι αιρετικοί που πολλές φορές φοράνε το ένδυμα του προβάτου. Οι λεγόμενοι προβατόσκημοι, λύκοι. Τι θέλουν οι αιρετικοί? Να πάρουν τους ανθρώπους μέσα από τους κόλπους, από τη μάντρα της Αγίας Ορθοδοξίας και να τους οδηγήσουν πού? Στις αιρέσεις, στις πλάνες, στις κακοδοξίες, στα σχίσματα. Δηλαδή εκτός εκκλησίας. Γιατί? Διότι εκτός εκκλησίας δεν υπάρχει σωτηρία. Άρα λοιπόν ποιος χαίρεται, ποιος κερδίζει? Ο διάβολος, αδελφοί μου. Ο διάβολος κερδίζει. Και εδώ φυσικά είναι η δικιά μας η ευθύνη του κάθε ποιμένος στην ενορία του. Τώρα θα μου πείτε, οι ενορίες έχουν αλλάξει ταυτότητα. Οι άνθρωποι είναι διερχόμενοι σε διαμερίσματα. Εν πάση περιπτώσει, να μην λησμονούμε αυτή την ευθύνη την οποία έχουμε ενώπιον του Κυρίου και να ποιμένουμε τον λαό του Θεού μετεπιστήμης. Λύκη. Και πολλές φορές, γιατί οι αιρετικοί από πού προέκυψαν? Μέσα από την Εκκλησία δεν προέκυψαν. Δαιμονίστηκαν, ήρθε η αλαζονία, ήρθε ο εγωισμός και δημιούργησαν τις αιρέσεις. Και σήμερα οι αιρέσεις έχουν φτάσει να είναι κάποιες χιλιάδες. Ούτε ειδικά ξέρουμε στο χώρο του Προτεσταντισμού, ο καθένας ιδρύει δικιά του κοινότητα. Δεν λέγω Εκκλησία, διότι η Εκκλησία είναι μία. Η Αγία μας Ορθόδοξη Εκκλησία, του Συμβόλου της Πίστεως, εις μίαν Αγίαν Καθολική και Αποστολική Εκκλησία. Και ιδρύουν κοινότητες και τις ονομάζουν όπως θέλουν. Εκεί υπάρχει σωτηρία? Δεν υπάρχει σωτηρία. Πώς το έλεγαν οι Λατίνοι? Extra Ecclesia, nulla salus. Εκτός Εκκλησίας δεν υπάρχει σωτηρία. Δεν υπάρχει σωτηρία. Λέγοντας αυτά τα οποία είπατε, κύριε Λυκούδη, μου ήρθε στη σκέψη με ένα περιστατικό που είχα διαβάσει και με είχε εντυπωσιάσει. Πήγε, λέει, ένας διάσημος, έχοντας αξιώματα υψηλά, στη Δύση, σε έναν καρδινάλιο και του είπε ότι εγώ θα πολεμήσω την Εκκλησία και θα σας διαλύσω στη γλώσσα μας. Και του απάντησε ο καρδινάλιος: μεγαλειότατε, αυτό το προσπαθούμε εμείς από μέσα και δεν το έχουμε καταφέρει. Και δεν το καταφέρεις εσύ απ' έξω? Τι εννοούσε? Πολλές φορές με τα σκάνδαλα, με την απρόσεκτη ζωή μας. Αλλά η χάρις όμως του Θεού, αδελφοί μου, ενεργεί δι' όλων των αρχιερέων και των ιερέων που έχουν την κανονική ιεροσύνη. Αυτό πρέπει να το προσέξουμε, γιατί εμφανίζονται ψευδοαρχιερείς, ψευδοιερείς κλπ. Τα σχίσματα που προανέφερα, τα οποία τόσο πολύ εφοβείται ο Απόστολος Παύλος, αλλά και όλοι οι Απόστολοι και η Εκκλησία γενικότερα. Θέλει πολύ προσοχή να είναι κανονικά χειροτονημένος, δηλαδή να είμεθα στα του οίκου μας, στη Μητρόπολη μας, γνωριζόμεθα, να πηγαίνουμε εκεί που ξέρουμε ότι υπάρχει Θεία Χάρις. Αν πηγαίνουμε βέβαια σε έναν άλλον τόπο, να ρωτάμε αν είναι κανονικά χειροτονημένος, να μην κάνουμε αφ' αυτών πράγματα. Είναι πολύ σημαντικό, Θεοφιλέστατε. Οι παλιότεροι ιερείς, εσείς βέβαια τα γνωρίζετε, αλλά πολλές φορές διαβάζοντας μελέτες παλιών ιερέων, μου έκανε εντύπωση το ότι ήταν μια ολόκληρη αγρυπνία η παραμονή πρώτης τελέσεως του όρθρου και της Θείας Λειτουργίας. Και οι παλιοί ιερείς, ενδεχομένως και πολλοί από τους νεότερους ιερείς, το ακολουθούν ακόμη. Δηλαδή ήταν μια ιερουργία ιδιαίτερη, μια αγρυπνία κατοίκων.
ξεκινούσε ο κάθε διάκονος ιερέας να προετοιμαστεί για την άλλη μέρα που θα έφτανε η ώρα να λειτουργήσει. Με αγρυπνία, με πολλή άσκηση, όλο το βράδυ, καθ' όλη τη διάρκεια της νύχτας. Αυτό σήμαινε κάτι. Σήμαινε ότι καλλιεργούσε τον φόβο και τον σεβασμό προς τον Άγιο Θεό. Και επίσης είναι σημαντικό το γεγονός ότι έχουμε και σήμερα παραδείγματα. Αυτά φαίνονται, φωνάζουν. Ιερείς που οι κινήσεις τους μέσα στον Άγιον και Ιερό Ναών είναι κινήσεις τέτοιες που μας δείχνουν ότι έχουν απόλυτη επίγνωση της διακονίας αυτής της ιερατικής. Άλλωστε, λέγουν οι πατέρες ότι το μεγαλύτερο σχολείο για να δεις αν πραγματικά ο ιερέας βιώνει αυτό το οποίο βιώνει είναι να τον δεις να λειτουργεί. Εκεί φαίνεται η αγιότητά του την ώρα που ιερουργεί. Από εκεί και πέρα έχουμε και παραδείγματα πολλών πατέρων τα οποία είναι βέβαια σε εργογραφία καταγεγραμμένα αλλά και στην προφορική και στην εργογραφική βιβλιογραφία όπου έχουν πολλές θεοσημείες κατά την ώρα της. Αυτό δείχνει, τις θείες λειτουργίες. Αυτό δείχνει ότι είναι ολοζώντανη η πίστη μας και δείχνει και την ευλογία του ουρανού στο ορθόδοξο πετραχύλι και στο ορθόδοξο ομοφόριο. Αυτά πρέπει να τα αποσαφηνίζουμε. Και γι' αυτό και έχουμε θαυμαστά γεγονότα, θαυμαστότατα γεγονότα. Έρχεται στο νου μου, δεν θα πάμε στους πρώτους αιώνας με τον Άγιον Σπυρίδωνα Επίσκοπο Τριμηθούντος, που αναφέρεται και στα πολιτικιό του ότι είχε αγγέλους λειτουργούντας. Αναφέρομαι στον γέροντα Κορνήλιο τον Μαρμαρινό, έρχεται στο νου μου στην Ίσο της Χίου. Αυτόν τον αγιασμένο γέροντα πριν περίπου 60-70 χρόνια. Μου έκανε εντύπωση, Θεοφιλέστατε, ιερουργούσε και ήταν τόσο βυθισμένος έμπροσθεν της Αγίας Τραπέζης που κάποια στιγμή έφερε μακριά γενιάδα περίπου έως την Κυλιακή χώρα και κάποια στιγμή κρατώντας μία αναμένη λαμπάδα επήρε φωτιά η γενιάδα του και δεν αντιλήφθηκε ο χριστιανός ότι εκαίετο. Τόσο βυθισμένος ήταν εις τις ευχές της Θείας Λειτουργίας και ασφαλώς όσοι ευρίσκονται πλησίων αυτών των ανθρώπων βιώνουν, βλέπουν την πνευματικότητα να καίει ως, πραγματικά ως βάτος. Το βλέπουν και το βιώνουν. Μπροστά σε αυτά τα παραδείγματα θα πρέπει να αντιληφθούμε την ιδιαιτερότητα της ιεροσύνης. Σε όσους τα βλέπουν και σε όσους δεν τα βλέπουν. Το ότι δεν το βλέπουμε δεν σημαίνει ότι δεν ισχύει. Αναφερθήκαμε σε μία από τις πρώτες εκπομπές, ας μας συγχωρέσουν οι τηλεθεατές όσοι το έχουν παρακολουθήσει και πάλι την επανάληψη. Μία από τις επισκέψεις των Αγιώνιων Μάθων. Ή το τότε ο μακαριστός ο Εφραίμ, ο Αμερικάνος, ο φιλοθέητης, ο πρώην φιλοθέητης, ιερουργούσε. Και ένα παιδάκι που ήταν στη συνοδεία του πατρός του, γύρω στα 6-7 χρόνια, την ώρα της μεγάλης εισόδου, εφώναξε ότι μπαμπά, μπαμπά, ο παπάς μου το μεγάλο ποτήρι δεν πατάει στη γη. Γυρίσαμε όλοι, ενδεχομένως κάποιοι από τους πατέρες το έβλεπαν. Εγώ δεν το είδα, το παιδάκι το είδε. Το ότι δεν βλέπουμε εμείς τα θαυμαστά γεγονότα εντός των ιερών ακολουθιών και δι' της Θείας Ευχαριστίας δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να αποδίδομεν την τιμή στην ιεροσύνη. Το ίδιο συνέβαινε και με τον Άγιο Νικόλο τον Πλανά. Και τον Άγιο Νικόλο τον Πλανά. Ουκολίκη. Έβλεπαν κατά τη Θεία Λειτουργία τον Άγιο Νικόλο τον Πλανά, Άγιον του περασμένου αιώνος, να υπερίπτεται κατά την τέλεση της Θείας Λειτουργίας. Και φυσικά όχι όλοι όσοι είχαν την καθαρότητα της καρδιάς, την πίστη, όσοι είχαν κάνει τον αγώνα τους των πνευματικών, έβλεπαν αυτά τα σημεία και εστηρίζοντο και τα έλεγαν στους ανθρώπους και εδώ είναι το θαύμα. Πηγαίνουμε και ασπαζόμαστε ένα Άγιο Λείψανο. Εσείς πνίγεστε από το άρμα το οποίο εχέεται από το Άγιον Λείψανο και εγώ δεν καταλαβαίνω τίποτε. Διότι αν υπήρχε άρμα και εγώ και ο κύριος Λυκούδης και όλοι θα αισθανόμεθα την ίδια ευωδία. Το ότι πηγαίνουμε 20, 30, 50 άτομα και κάποιοι αισθάνονται αυτή την άρετη ευωδία και λένε πνίγομαι και άλλοι δεν καταλαβαίνουμε τίποτε, καταλαβαίνουμε για την γνησιότητα των θαυμάτων. Γιατί, διότι θέλει ο Κύριος μέσα από αυτόν τον χαιρετισμό που κάνει στους πιστούς να τους βοηθήσει, να τους ενισχύσει, να τους ενδυναμώσει, να τους στηρίξει, να τους οδηγήσει σε μετάνοια. Τον άλλον που έχει προχωρήσει στην πνευματική ζωή, τον υποδέχεται με ένα άλλο θαύμα που θα συμβεί σε μια άλλη κατάσταση, σε ένα άλλο μοναστήρι, σε μια άλλη εκκλησία. Ο ιερεύς πρέπει να είναι οπλισμένος, με ταπείνωση, με αγάπη. Με πίστη ακράδαντη. Με πίστη ακράδαντη και με υπομονή. Με πίστη ακράδαντη ότι κρατάει στα χέρια του τον ίδιο τον Χριστόν. Τον ίδιο τον Χριστόν αδελφοί μου.
ότι μελίζει και διαμελίζει τον ίδιο τον Χριστόν, ότι προσφέρει στους πιστούς τον ίδιο τον Χριστόν. Και οι πιστοί πρέπει να έχουν την πίστη ότι κοινωνούν τον ίδιο τον Χριστόν, ολόκληρο τον Χριστό. Μεταλαμβάνει ο δούλος του Θεού τάδε το σώμα και το αίμα του Κυρίου και Θεού και Σωτήρος ημών Ιησού Χριστού. Γι' αυτό χρειάζεται όλη αυτή η πνευματική προετοιμασία και για εμάς τους λειτουργούς, αλλά και για τους πιστούς. Η ακολουθία της Θείας Μεταλήψεως, το κομποσκήνι, το Κύριε Σου Χριστέ, λέει σώμη, η σιωπή, η σιωπή, η καθαρότητα της ψυχής, του σώματος, η ιερά εξομολόγηση, για να είμαστε έτοιμοι για να προσέλθουμε στο ποτήριο της ζωής, η υπομονή, να σταθούμε λίγο σε αυτές τις αρετές που αναφέραμε τώρα, η ταπείνωση, η πίστη, η αγάπη, η υπομονή. Αν ο ποιμήν, ο ιερεύς δεν έχει αυτές τις προϋποθέσεις, πώς θα προχωρήσει στο έργο του? Αν δεν βιώνει ο ίδιος την πίστη, τι θα μεταδώσει? Αν ο ίδιος δεν βιώνει αυτή την αγωνιστική πορεία, αν δεν είναι ουρανοδρόμος, αν δεν είναι θεοδρόμος, πώς θα μπορέσει να δώσει στους ανθρώπους να γίνουν ουρανοδρόμοι και θεοδρόμοι? Και η αγάπη μας προς τον Κύριο φαίνεται. Φαίνεται, αδελφοί μου. Χωρίς ο άνθρωπος ο ίδιος να το δείχνει, φαίνεται. Φαίνεται η αγάπη του προς τη λατρεία, προς τις ακολουθίες όλες, το πώς φέρεται στους πιστούς. Πατέρας, πώς φέρεται πάντα ο στοργικός πατέρας? Πάμε λίγο, αυτά δεν κρύβονται, προς δεν το κρύβονται. Κλείσιμο. Απλώς αγγίξαμε το θέμα. Το θέμα είναι ανεξάντλητο. Έχει γράψει ο Ιερός Χρυσόστομος τους περιοσύνης λόγους που θα χρειαστεί να δεκάδες και εκατοντάδες εκπομπές για να μιλήσει κανείς για το μυστήριο αυτό. Απλώς εμείς κάναμε μία αρχή σήμερα, απλώς το προσεγγίζουμε και κρατήστε λίγο τη σκέψη σας, αρχίστε να δουλεύετε αυτά που θα πούμε και θα πω σε γονείς που όταν τα παιδιά εκφράσουν τον πόθο και την επιθυμία για την ιεροσύνη ή για τον μοναχισμό, να μην αισθάνονται άβολα. Το κοσμικό φρόνημα, ο κόσμος, το παιδί του τάδε, της τάδε, θα πάει να γίνει ιερομόναχος, μοναχός, κληρικός. Δεν υπάρχει μεγαλύτερα τιμή, αδελφοί μου, για την οικογένεια. Ένα και δύο παιδιά να αφιερωθούν στο Θεό, στο Θεό, διότι είμαστε του Θεού. Είμαστε του Θεού. Τα παιδιά σου δικά σου είναι. Το λόγο σε σένα που διαμαρτύρεσαι και αποτρέπεις το παιδί σου να γίνει κληρικός, δικά σου είναι. Όχι φυσικά, είναι του Θεού. Όλα είναι του Θεού, τα σά εκ των σών σοι προσφέρουμε. Ό,τι προσφέρουμε στο Θεό είναι του Θεού. Δικό μας, αδελφοί μου, και δικά μας είναι μόνο οι αμαρτίες μας. Όλα τα άλλα είναι του Θεού. Και όταν το παιδί σου κάνει, έχει την κλίση και ο Θεός κάνει αυτή την τιμή με την άλλη κλίση, πρέπει και εσύ να αισθάνεσαι χαρά για αυτή την κλίση που διαλέγει ο Θεός το δικό σου παιδί, είτε δια τα κάστρα της Ορθοδοξίας, δια των μοναχισμών, είτε δια την ιεροσύνη. Ιεροσύνη ανωτέρα βασιλείας εστί. Καταλάβατε, αδελφοί μου? Παιδιά, ακούμε πολλά παρατράγουδα και τα παιδιά τα στενοχωρούν, αλλά τα παιδιά που έχουν την κλίση δεν αλλάζουν την πορεία, διότι σου λέει αυτή είναι η κλίση, αισθάνομαι αυτή την κλίση. Και αλίμονο αν αλλάξουν. Και αλίμονο αν αλλάξουν. Θα είναι δυστυχισμένα για μια ζωή. Έτσι. Οι αρετές του Ποιμένα, με ένα όμορφο περιστατικό έρχεται στο νου μου, προσφάτως, πριν δύο μήνες από την Αθήνα, δεν θα πω το όνομα. Έγαμος η αρετή. Δεν έχει σημασία. Έχει σημασία όμως να δούμε ότι είναι ολοζώντανα αυτά τα περιστατικά. Είμαι στο ψαλτήριο, στο αναλόγιο και ψάλλον των κοινωνικών. Φημολογείται ότι ο παππούλης αυτής της ενορίας είναι μια αγιασμένη, ιδιαίτερος αγιασμένος άνθρωπος. Έγαμος γύρω στα 35-37 χρόνια. Εγώ είμαι μεγαλύτερος στα χρόνια του. Έψαλα το κοινωνικό περίπου 10 λεπτά. Περίμενα ακόμη τίποτε. Άλλα, το ξαναρχίζω πάλι από την αρχή, άλλα 10 λεπτά μου έκανε εντύπωση. Στέλνω τον επίτροπο μέσα, μου λέει ξαναπέστο. Λέω τι συμβαίνει, μου λέει είναι μέσα και τρέμει, κλαίει. Ποιος ξέρει τι είδε. Τι ευβίωσε ο παππούλης, είναι ταπεινός άνθρωπος, δεν μιλάει σε κανέναν. Πέρασε περίπου μισή ώρα. Ο κόσμος άρχισε να δυσανασχεθεί. Αλλά όταν μετά αντιλήφθηκαν ότι ο παππούλης βγήκε βέβαια στην ωραία πύλη να κοινωνήσει και το είδαμε με τα μάτια μας, θεοφιλέστατε.
Έλεγες τώρα, γιατί να τον ρωτήσω γιατί άργησε ο του παππού. Λέω, τον έβλεψε, ήταν σε άλλη κατάσταση. Αυτά τα βιώνουμε, τα βλέπουμε. Ο πατήρ Στέφανος Αναγνωστόπουλος έχει συγγράψει ένα πόνημα εμπειρίες από ακριβώς λειτουργία. Από τη Θεία Λειτουργία. Και εκεί αναφέρεται και στον παπά Εφραίμ τον Κατουνακιώτη και στον Φιλοθεήτη και σε άλλους παλαιότερους και νεότερους κληρικούς που είχαν αποκαλύψεις κατά την ώρα της Θείας Λειτουργίας, αδελφοί μου. Αυτές είναι οι αποκαλύψεις που ενδεχομένως πολλοί οι πατέρες που έχουν τα χαρακτηριστικά του ποιμένα αναγνωρίζουν, η ταπείνωση. Φαίνεται, δεν χρειάζεται να πεις τίποτε. Ο Άγιος Εφραίμ λέγει ότι δεν χρειάζεται να, από άβονος να ταπεινολογείς για τον εαυτό σου, αλλά να μιλες τίποτα για τον εαυτό σου. Κλειδώνει εκεί η συζήτηση όσον αφορά την ταπείνωση. Από εκεί και πέρα αυτή η ανοιχτοσύνη, η έννοια της πατρότητας, όχι εξουσιαστικά αλλά διακονικά, είναι ύψιστο δώρο. Είναι χάρισμα, δεν μπορεί να το βιώσει καθένας, θέλει κόπο. Και γι' αυτό λέγουν οι πατέρες ότι εις τους ιερείς και εις τους πνευματικούς εξομολόγους ο Άγιος Θεός στέλνει και δεύτερο φυλακάγγελο να σηκώνει το βάρος των αμαρτημάτων των εξομολογουμένων. Αλλά λέγουν οι πατέρες, μέσα στην Ιερά Παράδοση αυτό το πράγμα ανήκει και φημολογείται, ότι όλοι οι ιερείς έχουν έναν δεύτερο φυλακάγγελο για τον απλούστατο λόγο, το ότι είναι τέτοιο ο κοπετός και το βάρος όσων δέχονται και όσων επιφορτίζονται από το ποίμνιο, ούτως ώστε αν δεν έχουν και έναν δεύτερο φύλακα-άγγελο συνοδοιπόρο στην ζωή τους, να μην μπορούν να ανταπεξέρχονται. Και αυτός ο φύλακας-άγγελος δεν είναι συνοδοιπόρος μόνο εντός του Ιερού Ναού, είναι και εκτός. Όταν ο ιερέας θα υπάγει στην οικία του, όταν θα κάνει τα προσευχητικά του, όταν θα έλθει σε σύγκρουση με κάθε δημόσιο φορέα και θα πρέπει να κάνει ομολογιακή κατάθεση πίστεως ή στην ενορία του ή στην εκάστοτε ενορία του ο καθένας. Πολλές φορές σήμερα, δεν ξέρω αν ισχύει εδώ, στα μεγάλα αστικά κέντρα θεοφιλέστατε το συναντούμε. Είμεθα όλοι εγκλωβισμένοι πίσω από μία Μητρόπολη, περιμένουμε τη Μητρόπολη να λάβει θέση και κάθε ενορία όταν συγκρούονται και όταν καταρακώνεται το όνομα της Αγίας Εκκλησίας δεν μπαίνουμε εν θέση. Και είμαθα στιβαγμένοι πίσω από την εικόνα που θα κάνει η Μητρόπολη για να είμαθα καλυμμένοι. Έχουμε ευθύνη άπαντες η Εκκλησία και κλήρος και λαός. Να δώσουμε ομολογία πίστη. Διότι όλοι είμαστε Εκκλησία. Όλοι είμαστε Εκκλησία. Πρέπει να έχουμε και υπ' αυτή την έννοια, μου έκανε εντύπωση και πάλι από την Αθήνα προέρχεται αυτό το περιστατικό πλησίον της Αθήνας. Από άμβονος, ένας χωροστατούς, ένας επίσκοπος, με τον οποίο τυχαίνει να γνωριζόμεθα και εξέφρασε το παράπονο του από τον επισκοπικό θρόνο λέγοντας ότι νιώθω ότι είμαι μόνος. Και ήταν από κάτω οι ιερείς του. Νιώθω ότι είμαι μόνος. Δεν γίνεται εγώ να κτίζω και να έρχεστε να γκρεμίζετε. Δηλαδή πρέπει να είναι άρρηκτος ο σύνδεσμος. Είσαι πατέρας, είμαστε παιδιά. Αν θα εγώ θα κατανοήσω την πατρική αυτή αγάπη, τελειώνουν όλα. Η ενότης εν το προσώπο του επισκόπου. Δεν πρέπει ο καθένας να αυθαιρετεί. Και άλλωστε ό,τι κάνουμε χωρίς την ευλογία του επισκόπου δεν πάει καλά. Δεν πάει καλά. Διότι ο επίσκοπος είναι στόπων και τύπων Χριστού. Και αν καμιά φορά εμείς θέλουμε κάτι καλό και μας πει όχι, πάλι ευλογία έχει. Καλό θα προκύψει. Γιατί, διότι νεκρώνω το εγώ μου, το θέλω μου, τα θέλω μου. Και αν πούμε λίγο στον πόνο αυτού του επισκόπου, τα σκάνδαλα. Αδελφοί μου, να προσέχουμε όλοι τα σκάνδαλα, κληρικοί και λαϊκοί. Μη σκανδαλίζομαι. Μην είμαστε απρόσεχτοι. Να γίνουμε πάλι πνευματικά ευαίσθητοι. Ουέδιου το σκάνδαλον έρχεται. Συμφέρει μένα, αλλά ουέδιου το σκάνδαλον έρχεται. Οι εφημέριοι σας, οι ποιμένες σας, να μην αισθάνονται μόνοι. Να αισθάνονται την αγάπη σας, το ενδιαφέρον σας, τη στοργή. Φυσικά είναι και η δικιά μας ευθύνη να δημιουργήσουμε όλες αυτές τις προϋποθέσεις, αυτή τη ζεστασά. Η ενορία είναι το σπίτι μας. Ο φυσικός μας χώρος. Ο φυσικός μας χώρος. Πλέον φυσικός μας χώρος. Με συγχωρείτε. Μου λένε πολλοί από το πρωί που βάζει στην εκκλησία. Είναι ο φυσικός χώρος. Πού άλλου θα πάμε, αδελφοί μου? Στην εκκλησία. Θα περάσει ο πονεμένος να πει τον πόνο του. Θα περάσει ο καρκινοπαθής που πήγε στο σκουπί και του είπαν ότι έχει καρκίνο. Θα πει παππούλη, σταύρωσέ με. Θα κλαίει. Θα κλάψεις μαζί του. Και έχει σημασία, θεοφιλέστατε, να περάσουμε και αυτό το μήνυμα προς τους αδελφούς μας, τους τηλεθεατές, ότι και οι ιερείς μας και οι έγαμοι και οι άγαμοι είναι άνθρωποι. Έχουν και αυτοί τις ίδιες ανάγκες με εμάς.
Να μπορούμε λοιπόν να μπούμε και μέσω της ενσυναίσθησης που λέγει η ψυχολογία στη θέση τους, να αντιληφθούμε ότι θα τους δούμε και έξω με την οικογένειά τους, θα δούμε και τον άγαμο με τους φίλους του έξω να πάει για έναν περίπατο, να πάει κάπου να συμφάγει, να μην τα στυλιτεύουμε αυτά. Άνθρωποι είναι οι ιερείς μας Σωστά. μέσα στον κορμό της κοινωνίας μας. Εδώ είναι το οξύμορον. Να μην βγει ο ιερέας έξω δεν είναι κοινωνικός, πώς θα μαζέψει κόσμο. Εάν βγαίνει ο ιερέας έξω, κοίταξε, το αρέσει. Κριτήριό μας δεν είναι ο κόσμος. Δεν είναι το τι θα πει ο κόσμος. Πώς η ζωή μας θα είναι θεάρεστη. Αυτό είναι το ζητούμενο, κύριε Λυκούδη. Αυτό να είναι και για εσάς. Να σταματήσουμε επιθώς να λέμε τι θα πει ο κόσμος. Όχι τι θα πει ο κόσμος. Τι θέλει ο Θεός. Ο Χριστός, ερωτώ ευθέως, τον εαυτό μου και εσάς. Θα πήγαινε εκεί που πηγαίνουμε. Θα μίλαγε όπως εμείς μιλάμε. Θα είχε τη συντροφιά την οποία εμείς έχουμε. Αν ο Χριστός πήγαινε, τότε να πάμε και εμείς. Αν ο Χριστός θα μιλούσε όπως μιλάμε εμείς, τότε να συνεχίσουμε να μιλάμε όπως μιλάμε. Αν ο Χριστός σε σκέπτεται όπως εμείς σκεπτόμεθα, τότε να συνεχίσουμε. Αν όμως έχουμε την πληροφόρηση από τη σύνδεσή μας ότι τα πράγματα είναι διαφορετικά, μην προχωράμε, ότι θα βρεθούμε μπροστά σε ένα τοίχο, μπροστά στα διέξοδα, μπροστά στην κόλασή μας, την οποία βιώνουμε από αυτό εδώ τον κόσμο. Πίστη λοιπόν, ταπείνωση, υπομονή, και υπομονή αυτή η και αγάπη θυσιαστική αγάπη, υπομονή. Υπομονή. Ο Κύριος μακαρίζει τους υπομένοντας έως το τέλος. Ο υπομείνας εις τέλος σωθήσεται και η ιεροσύνη είναι θυσία. Γι' αυτό είδατε ο Κύριος Λυκούδης ως καλός θεολόγος να υπογραμμίζει θυσιαστική αγάπη. Αν κοιτάξουμε τους Αγίους της πίστεώς μας, θα δούμε αυτό το στοιχείο της θυσιαστικής αγάπης. Προτίμησαν να θυσιαστούν παρά να απομακρυνθούν από το ποίμνιό τους. Προτίμησαν να εξοριστούν παρά να συμβαστούν. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χριστός, όμως, ο Άγιος Γιώργος Θεολόγος, ο Μέγας Αθανάσιος, 40 χρόνια στην εξορία. Γιατί? Διότι υπεραμεινόταν της αληθείας της πίστεως. Παλαιότεροι Άγιοι, όλοι υπέστησαν κακουχίες οι καλοί ποιμένες. Το κριτήριο της γνησιότητος του καλού ποιμένους είναι να θυσιάζει τον εαυτόν του χάριν του ποιμνίου που τον εμπιστεύθη ο Κύριος. Ο Άγιος Χρυσόστομος Μύρνης, τι του είπαν? Ορίστε, του λένε εκεί οι πρέσβεις. Σας περιμένει το πλοίο να φύγετε. Και μάλιστα Θεοφιλέστατε γύρισε μέσα στο γαλλικό προξενείο, μια που το αναφέρετε τώρα μου το φαίνεται στο νου, και έδειξε θα ακολουθήσω εκείνον, και έδειξε μια φωτογραφία στον τοίχο του Πολυκάρπου, του προκατόχου του Σμύρνης, και λέγει εκείνος έμεινε εδώ και έπαθε τα ίδια, θα πάθω και εγώ τα ίδια, και έμεινε εκεί και είχε το μαρτυρικό τέλος που όλοι γνωρίζουμε. Την ίδια ώρα που περίμενε το γαλλικό πλοίο να τον φυγαδεύσει, εκείνος περίμενε εκεί. Και θα λέγαμε και ο ύπατος αρμοστής τότε, δηλαδή η κεφαλή της δημόσιας εξουσίας, ο Τεργιάδης, έφυγε ως γνωρίζομαι. Έτσι, η δημόσια εξουσία έφυγε. Η εκκλησιαστική εξουσία, επειδή ήταν θυσιαστική, έμεινε εκεί. Μα αυτό δεν γίνεται πάντοτε. Και στα χρόνια τα δύσκολα και μετά έπαιρναν τα μέσα της εποχής εκείνης και πήγαιναν στην Εσπερία να καλοπεράσουν για να μας φέρουν μετά εμάς τον ηλισμό και τον διαφωτισμό, διαχωρίζοντας την πίστη από τις αξίες και τα υπόλοιπα. Το ίδιο έγινε και το 22 και λοιπά. Έτσι, αδελφοί μου, το ίδιο στη Μακεδονία, για την ελληνικότητα της Μακεδονίας, μιας και είναι στην επικαιρότητα το θέμα, ο Γερμανός Καραβαγγέλης, Μητροπολίτης Καστορίας και άλλοι θυσιάστηκαν. Το ίδιο εδώ στην Τριπολιτσά θυσιάστηκαν, αδελφοί μου. Μαρτυρία Χριστού. Η αγάπη προς το Θεό και προς την πατρίδα είναι θυσιαστική. Και αν σήμερα εμείς είμαστε ελεύθεροι, τούτο οφείλεται στη θυσιαστική αγάπη αυτών των Αγίων ανθρώπων, κληρικών και λαϊκών, που δεν έβαλαν τον εαυτόν τους πάνω από τα συμφέροντα του έθνους, του κράτους, πάνω από την Εκκλησία, αλλά θυσιάστηκαν για του Χριστού την πίστη, την Αγία και της πατρίδος την ελευθερία. Γι' αυτό βλέπουν τώρα και της Εκκλησίας την ευαισθησία για το θέμα της Μακεδονίας, ότι είναι μία και ελληνική. Δεν ξεπουλάμε. Δεν ξεπουλάμε. Και μακάρι να μπορούσαμε να τους παρακαλέσουμε και να τους λέγαμε, αυτοί που παίρνουν τις αποφάσεις για μας, μη παρακαλώ σας μη πολεμάτε τη χώρα μας. Τη χώρα του φωτός, του πολιτισμού, της ορθοδοξίας,
Μην πολεμάτε τη χώρα με τους Παρθενώνες, με την Αγία Σοφιά, με τους φιλοσόφους, με τους Αγίους, με τον πολιτισμό. Μην πολεμάτε. Αλλά η Ελλάδα δεν έχει να φοβηθεί τίποτε. Γιατί έχει την Ορθοδοξία, έχει την αλήθεια, έχει την πίστη, την Ορθόδοξο πίστη. Έχει τα αίματα των Αγίων, έχει τα λείψανα των Αγίων. Κάθε γωνιά. Κάθε γωνιά. Γι' αυτό μας μισούν, γι' αυτό μας πολεμούν. Γι' αυτό θέλουν οι άνθρωποι τους σκότους να ξεθεμελιώσουν ό,τι το ιερόν και άγιον. Αντισταθείτε. Όλοι μας να αντισταθούμε, αδελφοί μου. Κληρικοί και λαϊκοί. Δάσκαλοι και καθηγητές. Όλοι να αντισταθούμε. Και εσείς, παιδιά, που είστε το ωραίο αύριο. Όλοι να αντισταθούμε. Μην παρασυρώμεθα από τα μηνύματα της νέας τάξης πραγμάτων και της νέας εποχής. Κύριε Λυκούδη, να κλείσετε. Εγώ να σας ευχαριστήσω που υπευγείτε στον κόπο και σήμερα να έρθετε εδώ να κουβεντιάσουμε, να συζητήσουμε. Και πάλι το λέγω. Αρχή κάναμε και ενοίξεις για το σοβαρό αυτό θέμα της ιεροσύνης, αλλά μέσα αυτήν την ώρα μας δόθηκε αφορμή και ευκαιρία να πούμε, κάνοντας κατήχηση, τόσα πράγματα που αφορούν και εμάς τους ποιμένας και τους ποιμενωμένους και τους κληρικούς και τους λαϊκούς αδελφούς που όσοι είστε βαπτισμένοι έχετε την γενική ιεροσύνη και γι' αυτό μετέχετε των μυστηρίων της χάριτος. Έρχεται στο νου μου καταληκτήρια Θεοφιλέστατε ένα σύντομο περιστατικό από τη ζωή του Αγίου Άντου Ελεήμονος. Είχαν συλλήτρωγο με άλλους προκαθημένους την εποχή εκείνη, εξερχόμενος από τον Πατριαρχικό Ναό της Αλεξανδρίας, πριν κατέλθει την κλίμακα και τις σκάλες μαζί με τους άλλους προκαθημένους, σπέβδει κοντά του κάποιος λαϊκός και του λέγει «Μακαριότατε, θέλω να εξομολογηθώ σε εσάς τώρα». Αμέσως οι διάκονοι του λέγουν «Σε παρακαλώ, τώρα δεν είναι η ώρα». Εσταμάτησε όμως βλοσιρός ο Άγιος Ιωάννης και του λέγει «Πήγαινε εκεί και περίμενε, με έρχομαι σε 2 λεπτά». Και γύρισαν οι προκαθήμενοι και του λέγουν «Μα μακαριότατε, μόλις τελειώσαμε τη θεία λειτουργία, να πάμε σαν άνθρωποι να πιούμε ένα ρόφημα, να πούμε 2 κουβέντες εκκλησιαστικές». Και γύρισε και είπε «Αυτή είναι η θυσιαστική αγάπη που θεολογικά ακόμα πιο δογματικά λέγεται μέθεξη στη σταυρική θυσία του Θεού. Συμμετέχω δηλαδή και σηκώνω το σταυρό του Χριστού μου στο πρόσωπο του κάθε αδελφού μου». Και τους λέγει «Σήμερα αυτός ο άνθρωπος θέλει να εξομολογηθεί, αύριο θα ζει και θα θέλει. Άρα τώρα το ζήτησε, τώρα πρέπει να το κάνω». Αυτά είναι αγιαστικά παράδειγμα. Θυσιαστική αγάπη πνευματικά. Ναι. Και την ξεκούρασή μας στην άκρη και τις οικογενειακές υποχρεώσεις στην άκρη όταν κάποιος αδελφός, πολύ μου άρεσε το παράδειγμα, δεν το εγνώριζα, εκείνη την ώρα ζητά να εξομολογηθεί. Ή όταν οι συγγενείς κάποιου ανθρώπου που αισθάνονται βαδίζει προς το τέλος και λένε «Πάτε, ελάτε τώρα να κοινωνήσει το Άγιο Ποτήριο, το Πετραχίλιο και στο σπίτι». Διότι ποιος γνωρίζει τι τέξεται επί ούσα. Σας ευχαριστούμε. Μέσα από την καρδιά μας, αδελφοί μου αγαπητοί, που μας φιλοξενείτε στα σπίτια σας, που ανοίγετε τις πόρτες και μπαίνουμε μέσα και κουβεντιάζουμε. Είναι μεγάλη τιμή και μεγάλη χαρά για μας. Εμείς σας φιλοξενούμε στις καρδιές μας, στις προσευχές μας. Στέλνουμε την αγάπη μας σε όλους τους αδελφούς. Στην Ελλάδα και τον κόσμο. Διότι ο Λίχνος, με ευχή και ευλογία του Σεπτού Πατρός και Ποιμενάρχου μας, του Σεβασμιωτά του Μητροπολίτου μας, Κυρίου Κυρίου Χρυσοστόμου, εκπέμπει και διαδικτυακά σε ολόκληρο τον κόσμο και ψηφιακά από τα Μέγαρα μέχρι τα Κύθυρα, τα Αντικύθυρα, τη Ζάκυνθο, την Κεφαλονιά, την Ατεροκαρνανία, την Αίγινα, λίγο έξω από την Κρήτη, λίγο στην Ηλιούπολη, λίγο στα παράλια εκεί του Πειραιά. Μεγάλη ευλογία να πηγαίνει αυτή η φωνή της αλήθειας και της Ορθοδοξίας σε τόσα σπίτια. Να έχετε όλα τα καλά του Θεού. Χαίρετε.